Επιστρέψαμε, αγαπημένοι μας ακροατές, ακούτε Planet Radio στους 90,6 και παρακολουθείτε την εκπομπή Κουβέντα να γίνεται με τη Μαρία Τροχοπούλου. Την εκπομπή στηρίζουν το μεσητικό κατασκευαστικό γραφείο Home Advisor, το Home for Arts and More και το Τάιτσι Ιεράπετρα. Όπως είπαμε και πριν από λίγο, πρόκειται για μια ειδική εκπομπή σήμερα με στόχο να ενισχύσουμε την προσπάθεια του Συλλόγου Ιστός για να βοηθήσουμε μια συμπολίτησά μας που αντιμετωπίζει ένα σοβαρό πρόβλημα υγείας, πάσχει από πνευμονική υπέρταση και αναμένει μεταμόσχευση πνεύμονα. Στην παρέα μας λοιπόν βρίσκεται η νέα πρόεδρος του Συλλόγου Ιστός, Ιωάννα Νταντή. Καλώς ήρθες, Ιωάννα, και καλή θητεία. Καλώς σας βρήκα, ευχαριστώ πολύ. Και καλή χρονιά λέμε κιόλας, γιατί... Καλή Σαρακοστή. Πρόκειται λοιπόν για μια προσπάθεια που ξεκινήσατε ο Σύλλογος Ιστός από πέρυσι, ενώ τώρα στην ουσία το βγάλατε προς τα έξω, το δημοσιοποιήσατε, ναι, και το μάθαμε. Εγώ το έμαθα μόλις την προηγούμενη εβδομάδα. Είχαμε ξεκινήσει τα Χριστούγεννα με παζάρι, με λαχνούς, οι οποίοι λαχνοί τρέχουν ακόμα. Και νομίζαμε ότι θα τα καταφέραμε, γιατί ήταν για να πάρουμε ένα μηχάνημα. Ναι. Το οποίο μηχάνημα τελικά μας το κάνανε δωρεάν. Που δεν μας καλύβει βέβαια. Ναι. Το έχουμε, αλλά δεν μας καλύβει. Οπότε τα λεφτά μείνανε ευτυχώς για τώρα. Και το είχαμε ξεκινήσει τότε. Λέγαμε ότι με μικρό αυτό θα τα καταφέρουμε. Αλλά τελικά από τη σοβάρεψη κατάσταση και όλα αυτά, ναι, δεν τα καταφέρνουμε με αυτό το μικρό. Οπότε θέλουμε κάτι πιο μεγάλο. Και επειδή ξέρω ότι ο κόσμος της Ιεράπετρας θα βοηθήσει, είμαι σίγουρη γι' αυτό, το έχουμε ξανακάνει. Να, είμαι και εγώ σίγουρη. Γι' αυτό ζητήσαμε βοήθεια. Και πολύ καλά το κάνατε. Χρειαζόμαστε λοιπόν, χρειάζεται συλλογή χρημάτων για τα έξοδα της κοπέλας και στο νοσοκομείο, έτσι, γιατί φαντάζομαι χρειάζεται φάρμακα, εξετάσεις και όλα αυτά. Και εκτός από αυτά έχουμε και το απογευματινό ραντεβού. Και είναι και αυτό ακριβώς που το πας αυτό. Και βεβαίως για να γίνει και η μεταμόσχευση. Έχουμε κάποιο νέο, η κοπέλα είναι στην εντατική. Μίλησε μας λίγο, δώσε μας λεπτομέρειες. Ναι. Πριν λίγο, μόλις έφτασα, με πήραν τηλέφωνο ότι φεύγει, ναι, για Αττικό, ναι, ή σήμερα ή αύριο θα έρθει ειδικό αεροπλάνο να την πάρει. Ναι. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό νέο, γιατί ήδη μας έχουν αφαιρέσει μηχανήματα, δηλαδή πάμε καλύτερα. Ωραία. Και στην Αθήνα τώρα μετά θα την κρατήσουν μέχρι τη μεταμόσχευση. Υπάρχει κανένα νέο αν έχουν βρει δότη? Αυτό θα το πούνε μόνο σε αυτοί, δεν το λένε. Δεν το λένε. Δεν το λένε αυτό. Ναι, μας λένε απλά ότι πάει πάρα πολύ καλύτερα, ότι τους έχουν αφαιρέσει μηχανήματα και αυτό είναι πολύ καλό. Ότι είναι μια χαρά με τη θεραπεία της. Ωραία. Δηλαδή τη δέχεται. Και είμαστε όλοι πάρα πολύ ελπιδοφόροι ότι θα πάει πάρα πολύ καλά, γιατί είναι μια νέα γυναίκα, είναι 50 χρονών, 51. Εντάξει, ναι. Έτσι ήταν πολύ ξαφνικό. Και είναι αμαρτία από το Θεό να μην βοηθήσουμε. Ακριβώς αυτό, γιατί μιλάμε τώρα από πέρυσι το Σεπτέμβριο, από ό,τι καταλαβαίνω, ενημερωθήκατε. Μέχρι τις 10-15 του Σεπτέμβρη πρέπει να δούλευε. Ναι. Οπότε έγινε εκείνη την περίοδο. Εκείνη την περίοδο. Ναι. Ναι, και γι' αυτό βρισκόμαστε και εδώ, για να μπορούμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε να κάνουμε, θα το κάνουμε έτσι κι αλλιώς. Να ξαναπούμε ότι ξεκινήσατε μια προσπάθεια με λαχνούς, λαχιοφόρα αγορά και με το παζάρι. Χριστούγεννα και με το παζάρι, το οποίο ισχύει ακόμα. Έτσι. Φυσικά. Τώρα να πούμε ότι έχετε τοποθετήσει σε όλη την πόλη κουμπαράδες. Θα μας πεις τα σημεία, γιατί θα τα ξαναπούμε στο τέλος, και φυσικά θα ενημερώσουμε και εμείς τον κόσμο και γραπτός για να έχουν όλα τα σημεία. Πες μας λοιπόν πού έχουν τοποθετηθεί. Λοιπόν, είναι η Τασούλα Ιδερίγου, που είναι το γραφείο. Είναι ο Χανιωτάκης, το σούπερ μάρκετ στο παλιό πρακτορείο. Ορφανουδάκης βιβλιοπωλείο. Στο μίνι μάρκετ Χαμηλάκης Γεώργιος, που είναι απέναντι από το μικρό Σίνκα. Ο Κουζουμτζάκης απέναντι από την πιάτσα το ταξί. Το Μίτσι το παιδικό κατάστημα, ο Σερεμέτης, η Κέτη Παπαδάκη με τα παπούτσια, το Απέριτον, η Κασοτάκη Κατερίνα το περίπτερο δίπλα στο Special, ο Βουζουνεράκης στο ΟΠΑΠ, στο φαρμακείο του Κιδονάκη του Μιχάλη, στο Θεοδοσάκη του Μανώλη του Λογιστή, στη Σεβαστή την Αντωνού, γεωργικά εφόδια, στο Πόρτο Κανάκι στα Σούλα στην Πασιάμο, στο Elephant,
στο Σπυριδάκι το κτηνιατρίο, στο Coast and Coast που είναι απέναντι από το μουσείο μας, και στον Ιστό που είμαστε Τετάρτη Πέμπτη από τις 11 ως τις 8 κάθε Τετάρτη και Πέμπτη. Πάρα πολύ ωραία. Δώσε λίγο τη διεύθυνση και του Ιστού. Ψιλινάκι 7. Ψιλινάκι 7, ακριβώς. Στα φανάρια της Λαϊκής, αριστερά. Ακριβώς. 11 το πρωί με 8 έως 8 το βράδυ. Για ό,τι πληροφορίες να θέλουν, αν θέλουν και μόνοι τους να βοηθήσουν την οικογένεια και όλα αυτά, είμαστε εκεί. Πάρα πολύ ωραία. Μίλησε μας και για την διαδικτυακή ομάδα που ενίσχυσε αυτή την προσπάθεια και είναι πάρα πολύ συγκινητικό. Στο εργαστήριο του Ιστού είχα ξεκινήσει εθελοντικά να μπαίνω σε μια διαδικτυακή ομάδα με ΑΜΕΑ. Εκεί γνώρισαν λοιπόν και την Κατερίνα μέσα από τα μαθήματα, γιατί τα έχω εκεί και κάνουμε μάθημα μαζί και έχουν γνωρίσει και τη Μαγλάμα, τη Χρυσούρα, τη Παράσοκλου και όποιος είναι εκεί. Και είχαν γνωρίσει και την Κατερίνα. Ξεκίνησε λοιπόν να τη στείλει το μηχάνημα. Η Μαρία η Σταυρούλα Ηλιάβα λοιπόν είχε ο παππούς της ο Ντάκουλας, ο Κωνσταντίνος Ντάκουλας, ένα μηχάνημα, το είχαν στο πατάρι. Μου λέει: έχουμε μηχάνημα να σας το στείλουμε που να μείνει τα λεφτά για την Κατερίνα. Έχουν βοηθήσει και οι οικογένειες σε άσχετο χρόνο η συγκεκριμένη ομάδα, και με τρόφιμα και με απ' όλα. Και τώρα ο Αλέξανδρος ο Σερβός μας έβαλε 1.000 ευρώ για να πάνε κατευθείαν στην Κατερίνα. Χαρήκανε τόσο πολύ, αφού έβγαλε και βίντεο ο Αλέξανδρος, ότι είναι η πρώτη φορά που κάνει προσφορά και κοιμήθηκε πάρα πολύ ήσυχα. Τι καταπληκτικό είναι αυτό που... Γιατί μάθανε την προσφορά μέσα από τον Ιστό. Είδανε τι ωραίο που είναι να προσφέρεις, να δίνεις, να βοηθάς τον συνάνθρωπό σου. Αυτά είναι και πονεμένα παιδιά. Φαντάσου πόσες εγχειρήσεις, πόσα πράγματα έχουν κάνει. Οπότε καταλαβαίνουν τι θα πει να είσαι σε ένα νοσοκομείο και να χρειάζεσαι βοήθεια. Οπότε είναι πιο ευαισθητοποιημένα από εμάς. Και είναι η διαδικτυακή ομάδα ή και κόρες. Για μένα, και είναι όλη μέρα τα παιδιά εκεί, με διάφορες δραστηριότητες, με μαθήματα, και τους ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξή τους, γιατί πραγματικά με έχουν στηρίξει πάρα πολύ. Μπράβο τους, 1000 μπράβο. Ιωάννα, υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο ποσό που είναι ανάγκη να... Όχι, δεν έχω βάλει ποσό. Έτσι. Τώρα προς το παρόν, σήμερα και αύριο πρέπει να συλλέξουμε, να αλλάξουμε τους κουμπαράδες, που να βάλουμε στο λογαριασμό τα λεφτά ό,τι έχουν μαζευτεί από τη στιγμή που μας είπαν ότι θα φύγει η κοπέλα, να έχουν μαζί τους να κινηθούν, να έχουν χρήματα βέβαια, και ό,τι άλλο μαζευτεί μετά, ό,τι μπορούμε. 1 ευρώ καθένας μας να δώσει από το στέρημά του, γιατί ξέρω ότι είναι πολύ δύσκολες οι καταστάσεις για όλους μας. Σωστό είναι αυτό, αλλά 1 ευρώ, είμαστε όπως λες. 1 ευρώ. Δεν χρειάζεται δηλαδή να πούμε αχ δεν έχω, και να ζοριστούμε και να μην περάσουμε. 1 ευρώ να βάλουμε, είμαστε μια χαρά. Νομίζω πως η Ιεράπετρα μπορεί να το κάνει αυτό. Έχει δείξει έχω κοπέλα που ήρθε από εδώ από την Ιεράπετρα, που δεν θέλει βέβαια να πω όνομα, αντί για μπουμιέρες στο γάμο της έχει δώσει 300 ευρώ στην Κατερίνα. Καταπληκτικό αυτό. Έχω άτομο που αντί να κάνει μνημόσυνο ήρθε και μου έδωσε λεφτά για την Κατερίνα. 1000 μπράβο. Και αυτό βέβαια μου το κάνω και για τις οικογένειες που δίνουμε, γιατί εμείς δίνουμε το τρόφιμα σε οικογένειες. Ναι, μίλησέ μας γενικότερα. Μπορεί να μας ακούει και κόσμος ο οποίος, η Ιεράπετρα γενικότερα γνωρίζει πάρα πολύ καλά τη δράση σας, αλλά μπορεί και να μας ακούνε και από άλλες πόλεις. Τετάρτη Πέμπτη λοιπόν το έχει μάθει ο κόσμος. Θα πάει στο σούπερ μάρκετ Τετάρτη Πέμπτη, θα πει ότι θα πάρω ένα μακαρόνι ακόμη και ένα ρύζι, ένα γάλα. Ή ένα πράγμα από όλα αυτά, αυτό μπορώ. Θα μου το φέρει. Φανταστείτε λοιπόν από 20 άτομα ένα πράγμα να φέρει ο καθένας. Έχεις δώσει σε 7 οικογένειες πράγματα που είναι, που χρειάζονται φυσικά, για να ζήσουν, για τρόφιμα, και το κάνουνε. Δηλαδή αυτή τη στιγμή έχουμε 7 οικογένειες. Μας έχουν κάνει κρούση κι άλλες δεν μπορώ αυτή τη στιγμή, γιατί ασχολούμαι με την Κατερίνα. Μόλις τελειώσει όλο αυτό θα ασχοληθώ και με τους υπόλοιπους όπως μπορώ. Να δούμε πώς μπορούμε να βάλουμε και ένα κουτί για τρόφιμα. Σκέφτομαι να βάλουμε σε κάποιο σούπερ μάρκετ. Θα δω πώς θα το κάνω. Αυτό είναι μια πολύ καλή ιδέα. Ναι. Το σκεφτόμουν και είναι και πιο εύκολο, ξέρεις. Για τον κόσμο είναι πάρα πολύ πιο εύκολο από το να περνάει. Ναι, το αφήνει κατευθείαν στο σούπερ μάρκετ. Οπότε δεν ξέρω τώρα τον τρόπο. Και μας κάνουν και μπουμπουνιέρες, γιατί επειδή έχω μαθήτριες κι εγώ, τις κάνουμε ρε παιδί μου δωρεάν εμείς, εθελοντικά. Και τα χρήματα, ό,τι θέλουν να δώσουν, μας φέρνουν τα υλικά. Και ό,τι χρήματα θέλουν να τα αφήνουν και πάνε σε οικογένειες. Καταπληκτικό. Έτσι κι αλλιώς, κοίτα, ο Ιστός, είχαμε και μια κουβέντα της προάλλες. Από το 2011 αναλαμβάνει έτσι πολλές πρωτοβουλίες όσον αφορά αλληλέγγυες δράσεις
και για την τοπική κοινωνία και όχι μόνο, γιατί έχει ενισχύσει και τους πλημμυροπαθείς, τους σεισμοπαθείς, έτσι. Δηλαδή έχει βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο. Και όταν το κάνουμε αυτό είναι γεμάτος ο ιστός. Έχω να το πω δηλαδή ότι σαν πόλη δεν είχαμε πού να βάλουμε τα πράγματα μέχρι να τα στείλουμε. Δεν είναι καταπληκτικό αυτό? Είναι καταπληκτικό. Δηλαδή ο ιστός κάνει ό,τι μπορεί, όλη η Ιεράπετρα. Δηλαδή απλά τώρα μιλάμε ότι αυτή η πρωτοβουλία είναι του ιστού, ναι. Οπότε γι' αυτό συζητάμε και ο κόσμος είναι πάντα πρόθυμος και να ακούσει και να βελτιώσει την κατάσταση των οικογενειών, γιατί δεν είναι δυνατόν να ακούμε για οικογένειες που υποφέρουν στην ίδια μας την πόλη και να μην προσπαθήσουμε να τους βοηθήσουμε αλίμονο. Να θυμίσουμε βέβαια και σε αυτό το σημείο, Ιωάννα, ότι και μέσα από τη θεατρική ομάδα, το είπα και πριν αλλά θα ήθελα να το ξαναπώ, μέσα από τα εισιτήρια των παραστάσεων, τώρα είναι το κιόσκι, είπα πριν, του Αλεκόπιλ σε παραγωγή του ιστού, και που προσπαθούμε τώρα, γιατί ανήκω και εγώ σε αυτή την ομάδα και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, να συλλέξουμε χρήματα για την ενίσχυση της γυναικολογικής κλινικής Ιεράπετρας. Φυσικά. Που ξεκίνησε πέρυσι. Ναι, και παζάρι πέρσι και γι' αυτό ότι μπορούσαμε. Έτσι. Πάλι με την εθελοντική ομάδα. Ναι, κάνουμε πάρα πολλές δράσεις και αυτό με τη γυναικολογική κλινική πάει πάρα πολύ καλά. Έχουν μαζευτεί και εκεί. Και ξέρεις, το ευχάριστο είναι ότι ακούω και τον κόσμο, δηλαδή πολλές φορές όταν δίναμε τις προσκλήσεις, ας πούμε, λένε έλα μωρέ, δεν θέλω πρόσκληση, θέλω να πληρώσω, αφού αυτό το ειστήριο πάει για καλό σκοπό. Αφήστε τις προσκλήσεις, ας πούμε, θα τα δώσουμε τα χρήματα. Και εγώ που έδωσα σε άτομα εθελοντές μου που έρχονται, που λέω είναι ντροπή να μην δώσω σε αυτούς, αφού βάλουν τα υλικά, τα βάζουν όλα. Δεν πήρε κανείς. Ναι, είναι πολύ όμορφο να τα ακούς αυτό και να το βλέπεις να γίνεται. Είπα και στον κόσμο να έχει στο νου του ότι 7 Απριλίου έχουμε πάλι παράσταση. Έχουμε πάλι παράσταση στην Ιεράπετρα, οπότε άλλη μια ευκαιρία. Και αξίζει και η παράσταση, να το πούμε και αυτό, ότι είναι υπέροχη. Εγώ σαν θεατής δηλαδή το ευχαριστήθηκα πάρα πολύ. Είναι μια ωραία παράσταση, ελάτε να τη δείτε και να βοηθήσετε παράλληλα να ενισχύσουμε και την γυναικολογική κλινική. Για να επιστρέψουμε όμως στο σημερινό μας θέμα, για τους κουμπαράδες είπαμε, θα το πούμε και στο τέλος πριν κλείσουμε άλλη μια φορά. Σε περίπτωση λοιπόν, Ιωάννα, που βρίσκονται τώρα άνθρωποι οι οποίοι δεν είναι στην πόλη μας αλλά είναι εκτός, πώς μπορούν να συμβάλλουν σε όλο αυτό? Ωραία, γιατί θα ακούσουν πολύ. Θα δώσουμε το τηλέφωνο μου, θα το γράψουμε. Ωραία, πες το και τώρα στο 694 78 94 562. Ξαναπες το άλλη μια. 694 78 94 562, τα δύο Άννα. Και εγώ θα τους φέρω σε επαφή με την οικογένεια. Πολύ δηλαδή ωραία. Αν κάποιος θέλει από μακριά να βοηθήσει, όπως βοήθησε ο Αλέξανδρος από την Αθήνα. Ναι, γιατί θα υπάρχουν και τέτοιες περιπτώσεις, γιατί δεν είναι μόνο η πόλη, γενικότερα οι άνθρωποι είναι πολύ ευαίσθητοι, οπότε γιατί όχι, έτσι, για να μπορέσουμε να το κάνουμε αυτό. Η Ιεράπετρα, για άλλη μια φορά θα το πω, έχει αποδείξει ότι μπορεί, αυτό το όλοι μαζί μπορούμε, ισχύει πάρα πολύ. Για εδώ στην Ιεράπετρα ισχύει. Εγώ δηλαδή το έχω ζήσει, γιατί με χρόνια μια στο Creta for Life έχω βοηθήσει πάρα πολλούς συλλόγους, με πράγματα βέβαια εγώ, δηλαδή να τους κάνω πράγματα για να... Το έχω νιώσει αυτό, ότι όταν είναι να κάνουμε κάτι για να βοηθήσουμε, είμαστε όλοι μαζί. Και είμαι πάρα πολύ περήφανη γι' αυτό. Πάρα πολύ. Και πολύ συγκινημένη. Είστε όλοι και πάρα πολύ συγκινημένοι. Και γενικότερα υπάρχει τόσο πολύ εθελοντισμός και χορηγή, θα το πω εγώ. Έτσι, το απέδειξαν και τώρα πάλι με το καρναβάλι. Έτσι, Ιωάννα, που είναι το πιο πρόσφατο παράδειγμα. Και δίνει πολύ χαρά, έτσι, στις καρδιές μας ότι συμβαίνουν αυτά τα πράγματα εδώ πέρα. Για πες μας τώρα, η Κατερίνα έχει όνομα. Φυσικά και έχει όνομα, ναι. Βεβαίως, απλά εγώ είμαι πολύ διακριτική. Όχι, το μικρό θα το πούμε. Κατερίνα, οπότε τώρα είπαμε ότι πάει, θα την μεταφέρουν στο Αττικό. Και από εκεί και πέρα είναι σε αναμονή για μεταμόσχευση. Και μάλλον θα τις κάνουν και διαφορετική θεραπεία εκεί. Αυτό τώρα δεν έχουμε, γιατί τώρα σου λέμε πήρανε. Φαντάζομαι ότι πρέπει να την προετοιμάσουν για το χειρουργείο. Φυσικά. Έτσι.
Εννοείται ότι όταν έχεις νέα θα μας ενημερώσεις. Εννοείται. Έχουμε όλη αγωνία. Δηλαδή έχω τη μαμά και το γιο της που με βοηθάει πάρα πολύ. Θα πάντα τώρα με πήραν στο τηλέφωνο να μου πούνε ότι φεύγουνε. Γιατί έχουν και ανάγκη και τα χρήματα. Ναι, αυτό. Δηλαδή τώρα πρέπει να πάω να κάνω μια περισυλλογή, να δω τι έχει μαζευτεί στους κουπαράδες, να τα δώσουμε και από την αρχή. Υπάρχει και άλλος τρόπος που μπορεί να ενισχύσει ο κόσμος? Πουλάτε κάποια αντικείμενα? Στον ιστό έχουμε πάρα πολλά πράγματα και έχουμε και τους λαχνούς μας ακόμη, που έχει βάλει ο Αθανασίου ένα λαμπατέρ επιταπέδιο πάρα πολύ ωραίο. Έχει βάλει και η ίδια η Κατερίνα μας ένα ψηφιδωτό, γιατί έκανε μάθημα. Α, τι ωραία. Και κληρώνεται και έργο της. Και είναι από τα Χριστούγεννα αυτό. Ήταν να το κάνουμε πιο μπροστά. Μετά που είδαμε ότι επιδεινώνει την κατάσταση, το τραβήξαμε, να το κάνουμε Πάσχα την κλήρωση, που όποιος θέλει να ενισχύσει και έτσι. Έτσι. Ό,τι μπορεί να γίνει, πρέπει να γίνει. Μας ακούτε εκεί έξω? Σας παρακαλούμε όλους, δικό στο μικρόφωνο Ιωάννα, πες στον κόσμο αυτά που θέλεις να πεις. Θα ήθελα να παρακαλέσω όλο τον κόσμο να είναι κοντά μας άλλη μια φορά, για να σωθεί μια ζωή και να έρθει η Κατερίνα μας υγιής και καλά στο σπίτι της. Αυτό θέλουμε όλοι, και πόσο θα συγκινηθούμε όταν θα δούμε ότι αυτό γίνεται πραγματικότητα. Εγώ έχω πάρα πολύ θετική ενέργεια ότι θα τα καταφέρει και η Κατερίνα και εμείς. Και εμείς, οπωσδήποτε. Θα συμβάλλουμε σε όλο αυτό όπως μπορούμε. Ξαναλέω και εγώ, όπως είπες και εσύ πριν, 1 € να δώσει ο καθένας από την τσέπη του έχει κάνει ήδη το μικρό θαύμα που περιμένουμε. Δεν ξέρω αν θέλεις να προσθέσεις και κάτι άλλο, ίσως οι ανάγκες του ιστού, οτιδήποτε. Κάθε Τετάρτη και Πέμπτη μπορεί να φέρουν τρόφιμα για τις υπόλοιπες οικογένειες. Είμαστε εκεί από τις 11 μέχρι τις 8, το ξαναλέω, για οτιδήποτε και να θέλουν, είτε να αγοράσουν κάτι. Τώρα θα ξεκινήσουμε και λαμπάδες που θα πάνε πάλι. Πάσχα, ναι. Και ό,τι άλλοι θέλουν και να βοηθήσουν απλά στον ιστό. Ό,τι θέλουν, είμαστε εκεί για να είμαστε κοντά τους. Πάρα πολύ ωραία. Ιωάννα Νταντή, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και ευχαριστούμε και εμείς τον ιστό για το έργο που να είστε καλά, ευχαριστούμε. Καλό μεσημέρι, καλή συνέχεια, Ιωάννα μου.